και θα δώσω το λόγο για ένα σύντομο περιγραμμό στον οικοδεσπότη αυτής της εκδήλωσης, στον Δήμο που είναι ο Δήμος της Νέας Σμύρνης, στον Δημοτικό Σύμβουλο της Νέας Σμύρνης και Πρόεδρο του Ινστιτούτου Μεταναστευτικής Πολιτικής, τον κύριο Αλέξανδρο Ζαβό. Καλησπέρα. Θέλω να σας ευχαριστήσω από βάθος καρδιάς που είστε σήμερα εδώ. Θέλω να πω ότι ξέρουμε ότι είναι μια δύσκολη μέρα και μάλιστα πρωί το να μπορέσουμε να καλέσουμε τον κόσμο να συζητήσει και να ακούσει ένα ζήτημα όπως είναι αυτό το, που είναι το μεταναστευτικό και το προσφυγικό, όχι ιδιαίτερα εύκολο θέμα, αλλά πάρα πολύ επίκαιρο και φυσικά πολύ σημαντικό για τη διαμόρφωση της ζωής μας τα επόμενα χρόνια. Καταρχήν θα ήθελα να σας απευθύνω το χαιρετισμό του Δημάρχου του Δήμου Νέας Σμύρνης, ο οποίος για υπηρεσιακούς λόγους βρίσκεται εκτός Αθηνών και έτσι δεν μπορεί να παραστεί, παρότι θα το ήθελε πάρα πολύ. Εκ μέρους του να ευχαριστήσω και εκ μέρους μου φυσικά τους σημερινούς παρευρισκόμενους ομιλητές, οι οποίοι μας τιμούν και τιμούν το Δήμο μας με την παρουσία τους εδώ. Θέλω να πω ότι είναι πάρα πολύ σημαντική η παρουσία όλων. Είναι άνθρωποι οι οποίοι έχουν με την πολιτική τους παρουσία όλο αυτό το χρονικό διάστημα επηρεάσει τις εξελίξεις σε πολλές φορές και το συγκεκριμένο θέμα, αλλά θα την επηρεάσουν, θα τις επηρεάσουν και το επόμενο χρονικό διάστημα. Δίνεται λοιπόν η ευκαιρία αφενός να δούμε τις απόψεις τους και τις προσεγγίσεις τους σε σχέση με το συγκεκριμένο ζήτημα που είναι το προσφυγικό και το μεταναστευτικό, με την εικόνα που διαμορφώνεται στην Ευρωπαϊκή Ένωση και τους στόχους τους οποίους θα πρέπει να βάλουμε για το επόμενο χρονικό διάστημα, η προσέγγιση για το πού πηγαίνει η Ευρωπαϊκή Ένωση. Πιστεύω λοιπόν σε ό,τι αφορά στην ολοκλήρωσή της, μια και πιστεύω ότι το θέμα αυτό μπορεί να είναι και η βόμβα στα θεμέλια της για να παραμείνει ως ένας χώρος δημοκρατίας και προσέγγισης των ανθρώπων ή να γίνει ένας χώρος ο οποίος θα διασπαστεί και θα χωριστεί πάλι σε διαφορετικά κράτη. Δεν θα μακρηγορήσω εγώ περισσότερο. Θα ήθελα απλώς να σας πω δύο πράγματα σχετικά με το πρόγραμμα. Στην αρχή ο κύριος Βαρδουλάκης θα μας παρουσιάσει, ο οποίος είναι, όπως ξέρετε, μελετητής και θα έχει κάποια στοιχεία για το διαμορφούμενο περιβάλλον στην Ευρωπαϊκή Ένωση, ώστε να αποτελέσουν και μια βάση πάνω στη συζήτησή μας. Έχουμε την παρουσία μιας κοπέλας από τη Γαλλία, μαροκινής καταγωγής, η οποία είναι σε έναν οργανισμό που ασχολείται κυρίως με θέματα γυναικών και νεολαίας, που θα μας κάνει μια πολύ μικρή εισήγηση για τη δικιά τους προσέγγιση αυτό. Και κατόπιν θα δώσουμε τον λόγο στους ομιλητές μας να μπορέσουν να αναπτύξουν από 15 λεπτά περίπου ο καθένας τις ομιλίες τους και να έχουμε τον χρόνο στο τέλος να κάνουμε τη συζήτηση σε όποιες απορίες ή θέματα που θέλετε να θέσετε. Και πάλι σας ευχαριστώ για την παρουσία όλων εδώ και ελπίζω να είναι μια συζήτηση η οποία πραγματικά να αφήσει ένα στίγμα για το Δήμο της Νέας Σμύρνης.